Η Dr. Φόρμουλας σας βοηθάει με το διπλής δράσεως βοηθητικό. Παιδιά, ακούστε κάτι. Εσύ για φέρε το πίνακα εδώ. Οι άνθρωποι παχαίνουνε γιατί δεν έχουν βάλει ένα πρόγραμμα στη ζωή τους. Πού είναι αυτό? Ωραία. Η παχυσαρκία δεν είναι μία αιτία, Η παχυσαρκία έχει περίπου 8 βασικές αιτίες. 8. Έχει σχέση πρώτα με το τι τρως. Τι ώρα το τρως. Εάν δουλεύουν καλά τα έντερα. Εάν τυχόν δουλεύει καλά ο θηροειδής. Έτσι. Και γενικά, έτσι, οι άνθρωποι τρώνε ό,τι βρούνε, ό,τι σαβούρα δρώνε. Έτσι. Άστο δεν πειράζει, το βρεις. Φέρ' το εδώ. Έτσι. Βάλ' το στο αδυνάτισμα. Φέρ' το εδώ. Φέρ' το. Ωραία. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, ακούστε κάτι. Επαναλαμβάνω, η παχυσαρκία πρώτα έχει σχέση με τον εγκέφαλο. Για να μπορέσει όμως να ρυθμιστεί η σχέση εγκεφάλου με λιπόδης του, θέλει ένα χρόνο. Όλοι οι άνθρωποι τους πιάνει πανικό το καλοκαίρι, να θέλουν να δυνατήσουν μέσα σε ερειπή οφθαλμού και κάνουν βλακίες. Δεν θεραπεύεται η παχυσαρκία εάν τυχόν δεν μπει σε ένα πρόγραμμα. Έτσι λοιπόν η Dr. Φόρμουλας έχει φτιάξει μία φόρμουλα η οποία έχει 5 στοιχεία πριν από το φαγητό. Αυτά ξεκινάω κι εγώ για να χάσω 10 κιλά. Διότι ανεβαίνει το ζάχαρό μου. Από εκεί που δεν πήγαινε παραπάνω από ένα 20, τώρα τσιμπάει πάνω από ένα 20. Και θα αρχίσω λοιπόν να χάσω 10 κιλά. Όποιος δεν χάσει τα κιλά του, το λιποκύτταρο να γίνει μικρό, δεν πρόκειται να θεραπευτεί από την παχυσαρκία με τίποτε. Υπάρχουν 2 δρόμοι για να γίνει το λιποκύτταρο μικρό. Ή θα πας στο στούμπο και θα σου κάνει τις ενέσεις Siemens σε 40 μέρες να γίνει μικρό, που και πάλι επί ένα χρόνο πρέπει να πάρεις της διπλής δράσεως φόρμουλα. Γιατί? Για να μπορέσει λοιπόν το μυαλό να συνηθίσει. Στο στούμπο χάνεις την κολάρα σου και την κιλάρα σου σε 40 μέρες. Αλλά δεν έχει θεραπευτεί το μυαλό. Το μυαλό του ανθρώπου είναι ανικανοποίητο. Δεν λέω για το μάτι, αλλά λέω για το μυαλό. Έρχεται λοιπόν η Dr. Φόρμουλας και πριν από το φαγητό, σου φτιάχνει μια φόρμουλα. Εδώ λοιπόν πριν από το φαγητό είναι μια φόρμουλα η οποία έχει μπλε. Είναι μπλε. Είναι μπλε. Την παίρνεις πριν από το φαγητό. Την παίρνεις 15 λεπτά πριν από το φαγητό και πίνεις και ένα ποτήρι νερό. 15 λεπτά και ένα ποτήρι νερό. Εγώ θα το πιω με λίγο καφεδάκι, γιατί δεν έχω τώρα νερό. Την πίνεις 15 λεπτά. Τι γίνεται? Αυτή περιέχει μέσα φυτικές ίνες, οι οποίες ήδη μου δημιουργούν έναν κορεσμό, μία διόγκωση. Οπότε λοιπόν δεν θα ξεσκιστώ στο φαγητό. Έχει μέσα κοιτοζάνι, γλυκομανάνι, έχει συμπυκνωμένο πρωτεΐν φασολιού, φραγκοσικιά και κάσια που διευκολύνει τη διέλευση του πεπτικού συστήματος. Έχει 5 στοιχεία. Γίνεται μια προεργασία. Το πρωί λοιπόν εγώ έφαγα, πίνεις την κάψουλα και πας λοιπόν και τρως, τι έφαγα? 30 ελιές, μια χούφτα αμύγδαλα και ντοματίνια. Τι γίνεται? Αυτά όλα, εν συνεχεία, μετά που τρως, πίνεις την άλλη την κάψουλα. Εντάξει, την άλλη την κάψουλα. Η οποία τι έχει? Έχει 12 στοιχεία.
Σου δίνω λοιπόν πριν από το φαγητό τις φυτικές σύνες, σου δίνω την άλλη την κάψουλα μετά από το φαγητό. Οπότε τι γίνεται? Αρχίζει λοιπόν και γίνεται σιγά σιγά η διάσπαση των τροφών, σε διευκολύνω με τα πεπτικά, με τα ένζημα που έχει μέσα ο ανανάς, έτσι, που έχουν όλα αυτά εδώ τα στοιχεία, και εν συνεχεία το χρώμιο θα πάει και θα σου βάλει μέσα το φαγητό μέσα στα κύτταρα. Σου έχω κάνει καλή διάσπαση των τροφών με όλα αυτά εδώ που είναι ένζημα, πεπτικά ένζημα, σου βάζω με το χρώμιο μέσα το φαγητό και σου ενεργοποιώ το μεταβολισμό της καύσης, χωρίς όμως με ορμόνες, με τρόπο που ενεργοποιώ τον κύκλο του κυτρικού οξέως. Χτυπήστε στο ίντερνετ κύκλος του κυτρικού οξέως. Ενεργοποιείται με τα κύτταρα. Σου δίνω και φύκια, σου δίνω και ιόδιο και εν συνεχεία τι κάνω, σου δίνω λοιπόν ουσίες οι οποίες τι κάνουν αυτές οι ουσίες, οι οποίες εξισορροπούν και το ζάχαρο, αλλά κάνουν και μία λιπόλυση και σταματούν την παραγωγή λίπους και κάνουν και μία λιπόλυση η οποία λέγεται Γκαρτζίνια καμπότζια. Γκαρτζίνια καμπότζια και ζυμνέμα σιλβέστρα. Φοβερά πράγματα. Προσέξτε. Κατά καιρούς βγαίνει και ένα προϊόν και εκθιάζεται. Μετά βγαίνει ένα άλλο και εκθιάζεται. Μετά βγαίνει ένα εκθιάζεται. Η Dr. Formulas μάζεψε όλα αυτά τα στοιχεία και τα έβαλε σε 2 κάψουλες. Η μία κάψουλα περιέχει 5 ουσίες που σου δημιουργούν κορεσμό και η άλλη κάψουλα κάνει διάσπαση των τροφών, κάνει είσοδος των θρεπτικών στοιχείων για καύση, ενεργοποίηση του μεταβολισμού και μπλοκάρει την λιπογένεση, αλλά αυξάνει την λιπόλυση. Με το Γκάρτζια καμπότζια, χτυπήστε Γκάρτζια καμπότζια και είναι φοβερό. Άρα λοιπόν σε αυτά τα δύο έρχονται όλες οι φυσικές ουσίες που βοηθάνε το αδυνάτισμα και τα παίρνεις λοιπόν πριν και μετά από το φαγητό το πρωί. Σε κρατάνε μέχρι τις 2 η ώρα. Από το πρωί στις 8 μέχρι τις 2 η ώρα δεν πεινάς, γιατί αυτά σιγά σιγά σου δίδουνε το φαγητό, δεν πεινάς. Αν όμως σου πει ένας φίλος πάμε ρε μπαγάσα να πιούμε μια μπύρα, είναι άλλη ιστορία. Αν δεις εσύ τώρα ένα κέικ και ζηλέψεις και το πάρεις, είναι άλλη ιστορία. Εγώ λοιπόν προσπαθώ να σου βάζω σιγά σιγά τις στροφές, να μην έχεις υπερβολική πείνα, έτσι, και να δουλεύει ο θυροειδής, να δουλεύουν τα σηκώτια, να δουλεύουν τα έντερα, να δουλεύει ο μεταβολισμός, να έχεις ενέργεια, να έχεις κέφι. Από εκεί και πέρα τι άλλο θέλεις? Από εκεί και πέρα όμως, για να μάθει ο εγκέφαλος, εσύ τον έκανες τον εγκέφαλο διεστραμμένο μέσα σε 50 χρόνια. Θα τον φτιάξεις εσύ μέσα σε μια εβδομάδα? Μην τρελαθούμε. Ο εγκέφαλος είναι διεστραμμένος. Γι' αυτό είναι δύσκολες οι συνήθειες. Οι συνήθειες είναι δύσκολο και θέλει ένα χρόνο. Άρα εδώ δεν βγαίνουμε να κορυδεύουμε τον κόσμο. Επί ένα χρόνο παλιοχοντρέ και παλιοχοντρή θα παίρνεις το Dub-Slim για να διορθώσεις τον εγκέφαλο. Το σπουδαιότερο είναι ο εγκέφαλος. Και θα σας πω τώρα κάτι. Όταν τρώτε παράγονται άλλες ορμόνες, οι οποίες λέγονται αναβολικές. Η ινσουλίνη είναι αναβολική ορμόνη. Όταν μωρή χοντρέλο συνέχεια λοιπόν τσιμπολογάς, ανεβάζεις την αναβολική ορμόνη ινσουλίνη. Γι' αυτό παχαίνεις εύκολα. Δεν αφήνεις 6 ώρες στον οργανισμό να λειτουργήσει γλυκαγόνη. Η αντίθετη ορμόνη της ινσουλίνης λέγεται γλυκαγόνη. Η ινσουλίνη φτιάχνει κολάρες και η γλυκαγόνη λιώνει κολάρες. Να το ξαναπώ.
Η ινσουλίνη φτιάχνει λίπος στην κοιλιά, φτιάχνει λίπος στις περιφέρειες και η γλυκαγόνη λιώνει λίπος από τις περιφέρειες, λιώνει λίπος από την κοιλιά. Άστινε όμως να βγει. Όταν λοιπόν εσύ ενδιάμεσα τσιμπολογάς, σταματάς τη γλυκαγόνη. Σταματάς τη γλυκαγόνη που είναι ορμόνη του οργανισμού που λιώνει την κολάρα σου και την κοιλάρα σου. Τη σταματάς. Γι' αυτό σου δίνω τον DAP Slim. Δεν στο δίνω βέβαια μόνο γι' αυτό και για να σου σταματήσω την υπερβολική υπερφαγία και για να λειτουργήσει ο θηροειδής και τα έντερα και όλα αυτά τα πράγματα. Άρα λοιπόν σου κάνω μια πανθεραπεία. Και σου λέω λοιπόν τώρα, τι σχέση τώρα έχει η κολάρα σου με το μυαλό. Και σου λέω ότι η κολάρα σου είναι σαν τις τράπεζες, βεβαίως. Είναι οι τράπεζες λίπους. Ο οργανισμός λοιπόν βάζει στις γυναίκες πολύ λίπος στις περιφέρειες για να κάνουν τα μελλοντικά παιδιά. Δεν ξέρει ο οργανισμός ότι υπάρχουν σούπερ μάρκετ, σου λέει έβαλα λίπος εγώ στις περιφέρειες. Είναι οι τράπεζες λίπους. Οι τράπεζες λοιπόν είναι το ίδιο πράγμα με τα λιποκύτταρα. Όπως εμείς συνεχώς δίνουμε λεφτά στις τράπεζες που λέγεται ανακεφαλαίωση, συνέχεια δεν δίνουμε λεφτά. Όταν λοιπόν εσύ κυρία μου αδυνατήσεις και χάσεις τις τράπεζες λίπους, θέλει ο οργανισμός να τις ξαναγεμίσει. Γι' αυτό ξαναπαχαίνεις. Όποιος αδυνατίζει ξαναπαχαίνει, διότι ζητάει ο οργανισμός λίπος για αποθήκη. Οπότε λοιπόν εσύ πρέπει να παίρνεις συνέχεια επί ένα χρόνο της διπλής δράσεως φόρμουλα, επί ένα χρόνο, για να μπορέσεις τα λιποκύτταρα να τα κάνεις μικρά, να κάνεις τις τράπεζες μικρές. Αν δεν γίνουν μικρές οι τράπεζες και είναι μεγάλες, ζητάνε ανακεφαλοποίηση, ζητάνε λίπος, ζητάνε λεφτά. Σου εξηγώ το λόγο που ξαναπαχαίνεις. Είναι τόσο πολύ δυνατή η επιβίωση του ανθρώπου. Η επιβίωση του ανθρώπου βασίζεται στην κολάρα σου και στην κοιλάρα σου. Διότι σου λέει έχω αποθέματα φαγητού, λίπος. Αυτό θέλει ένα χρόνο και σου έχω λοιπόν την καλύτερη φόρμουλα για να μπορέσω να σε γλιτώσω από καρδιοπάθειες. Πρώτα οι χοντροί είναι σε φλεγμονές και πονάνε. Δεύτερον, είναι επιρρεπείς σε καρκίνο. Εκτός από τις καρδιοπάθειες, τις αγκιοπάθειες και τα ψυχολογικά και τα παπάρια και τα τριβόλια και όλα τα άλλα. Σου έχω την καλύτερη φόρμουλα. Τι άλλο να σου πω ρε φίλε, τι άλλο να σου πω, πάει και αυτό. Από εκεί και πέρα έρχεται η ηρεμία του οργανισμού. Δεν υπάρχει καλύτερο μαγνήσιο από το χυλικό. Ένα μεσημέρι, 2 βράδυ, πανικός. Ο κόσμος είναι μέσα σε άγχος και σε πανικό. Χυλικό μαγνήσιο. Τώρα λοιπόν η βιταμίνη C έρχεται λοιπόν να βοηθήσει τις πιέσεις. Ποιος φτιάχνει ρε μαλακά αγγεία, ποιος φτιάχνει. Η βιταμίνη C 3 την ημέρα. Ποιος δημιουργεί ανοσοποιητικό δυνατό, η βιταμίνη C. Έτσι. Ποιος ενεργοποιεί τον τεράστιο μεταβολισμό. Ο μεταβολισμός του ανθρώπου είναι σαν το οδικό δίκτυο της Ευρώπης. Ποιος το ενεργοποιεί, τις κεντρικές λεωφόρους. Ποιος ενεργοποιεί τους δρόμους, τα μονοπάτια, η ισχυρή φόρμουλα B. Εάν δεν έχεις πρόβλημα, 1. Έχεις πρόβλημα, 3, καπάκι με τα εσακόρ, τα ωμέγα 3. Όλοι λοιπόν, όταν λέμε όλοι οι γιατροί, ξεσκίζουνε το λιμπιντόρ και θέλουν λοιπόν να ρίξουνε τη χολυστερίνη. Κυρίες και κύριοι, με τα λιμπιντόρ και τα κρεστόρ και όλα τα άλλα, ρίχνετε το νούμερο χολυστερίνη. Δεν θεραπεύεται το σηκώτη. Το σηκώτη θεραπεύεται με 3 βιταμίνες B, 3 εσακόρ, ελαιόλαδο κόνστα, πολύ νερό και περπάτημα. Και πότε χαλάει η χολυστερίνη? Όταν τρώτε γλυκά και έχετε άγχος. Όποιος έχει άγχος,
ανεβάζει τη χολυστερίνη, όποιος τρώει γλυκά ανεβάζει τη χολυστερίνη και θέλει λοιπόν να τον φτιάξουν. Προκειμένου να πάρετε τα χημικά, να πάρετε το Lipoprotect που είναι φυτικό, αλλά να το πάρεις για 1 μήνα. Δεν το πάρεις συνέχεια που σου δίνει ο γιατρός, συνέχεια Lipitor, σου κάνει ζημιά το Lipitor. Πάρε το Lipoprotect για 1 μήνα, αλλά συγχρόνως θα παίρνεις 3 βιταμίνες B και 3 εσακόρ. Και έτσι θα γίνεις καλά. Και έτσι θα γίνεις καλά. Σου θεραπεύω εγώ και τη λιπόδη δίθηση με το Stea Liver και σου φτιάχνω και τα γόνατα. Ποιος γιατρός μπορεί να σου φτιάξει τα γόνατα? Ποιος? Μόνο αυτό που δίνει φαγητό. Το αρθριντόλ έχει 5 θρεπτικά στοιχεία να σου φτιάξει γόνατο. Είναι ένα αντιφλεγμονώδες άκακο, το Βρωμεάκ, ξεσκισέ το. 2 πρωί 2 βράδυ, 2 πρωί 2 βράδυ, 2 πρωί, έτσι. Και έτσι λοιπόν σου φτιάχνω τα γόνατα για να μπορεί να περπατήσεις. Όποιος δεν περπατάει, δεν ρυθμίζει την υγεία του. Η υγεία τι θέλει? Μου λέει ο άλλος πήδημα. Βεβαίως. Και το Viagra μέσα στη ζωή είναι. Πρώτα ρε φίλε, ηρεμία, να κοιμηθείς. Να φας σωστά, να πάρεις τις βιταμίνες σου. Εάν έχεις 10 κιλά παραπάνω να τα χάσεις. Εάν έχεις 20 κιλά παραπάνω να τα χάσεις. Άμα έχεις 30-40 κιλά πήγαινε στο στούμπο. Πας στο στούμπο. Και από εκεί και πέρα μπαίνει σε μια σειρά. Όποιος δεν μπει σε μια σειρά, bye bye υγεία, bye bye υγεία. Η υγεία δεν διορθώνεται με φάρμακα. Να το ξαναπώ, η υγεία δεν διορθώνεται με φάρμακα. Την μπαστούνα ποιοι την παίρνουνε ρε? Οι κουτσί. Και είστε κουτσί μεταβολικά. Μεταβολικά σας φτιάχνει μόνο οι βιταμίνες και οι φόρμουλες. Σας αρέσει, δεν σας αρέσει, τελειώσαμε. Έτσι. Πάρτε λοιπόν και το Σεντάρ να κοιμηθείτε καλά. Ξέχασα να σας πω ότι όλος ο κόσμος έχει αρτηριοσκλήρωση. Μόνο η K2 βγάζει το ασβέστιο από τις αρτηρίες και τις αρθρώσεις και τις βαλβίδες. K2. Σας δίνω τις 5 βασικές βιταμίνες, οι οποίες έχουν 3 ευρώ, λιγότερο από ένα πακέτο τσιγάρο. Εσείς με γράφετε στις αγιονάρες σας, καλά να πάθετε, και σας δίνω την καλύτερη φόρμουλα που θεραπεύει τα πάντα. Είσαι χοντρός, έχεις όλες τις αρρώστιες του κόσμου, μεταβολικές και εκφυλιστικές. Να το πω, ο χοντρός, και χοντρός είσαι πάνω από 10 κιλά. Εγώ χοντρός είμαι. Θέλω να χάσω 10 κιλά. Γιατί? Παρόλο έχω χάσει 40 και έχω πάρει 5-6. Από τα 40 κιλά. Παιδιά, κάποια χαπάκια μας σώζουν τη ζωή. Αλλά τι γίνεται όμως? Δεν μπορούμε όμως εμείς να έχουμε υγεία όταν λοιπόν κάθε βράδυ βγαίνουμε με τους φίλους μας, τρώμε και πίνουμε όσα θέλουμε, ό,τι βδούμε τρώμε, πρέπει να βάλουμε ένα πρόγραμμα. Όταν λοιπόν ξεχαρβαλωθεί ο οργανισμός, τότε λοιπόν αρχίζονται λοιπόν τα συμπτώματα. Η παχυσαρκία είναι το πλήρες ξεχαρβάλωμα. Εάν δεις χοντρός, είναι πλήρως ξεχαρβαλωμένος. Έτσι. Έρχεται λοιπόν η εταιρεία Dr. Formulas και του φτιάχνει την καλύτερη φόρμουλα. Πριν από το φαγητό, του βάζει μέσα φυτικές ίνες, σαβούρα, για να νιώθει κορεσμό. Μετά το φαγητό, του βάζει λοιπόν ένα πράγμα που σιγά σιγά απορροφεί ο οργανισμός φαγητό, του ενεργοποιεί το θηροειδή, του ενεργοποιεί τις καύσεις, του κάνει λιπόλυση, εμποδίζει τη λιπόλυση και αυτό λοιπόν σιγά σιγά σε ένα χρόνο του θεραπεύει την εγκεφαλομαλακία. Ναι, έτσι είναι, μαλακία είναι. Όταν λοιπόν εσύ τώρα κάθε λίγο και λιγάκι τρως, δεν είναι, πώς λέει, έτσι δεν είναι? Και σας φέρω ένα παράδειγμα. Ο Δημητράκης, ο κύριος Δρίσκος, 39 χρονών είναι, 39 χρονών, έτσι. Πριν 8 μήνες ήτανε 140 κιλά, πριν 8 μήνες. Ο κύριος Δημήτρης Δίσκος από το Κουκάκι. Χτυπήστε, βρέστε τον στο τηλέφωνο, έτσι. Αυτός λοιπόν με ό,τι του είπα, πήγε από τα 140 κιλά σε 8 μήνες στα 85. Ο Δημήτρης είναι τώρα 85 χρονών.
Τώρα, τι τύχη θα είχε ένας άνθρωπος 39 χρονών με 140 κιλά, η καρδιά του κουραζότανε, τα αγκία του το ίδιο, ήταν το άλλο, και αυτά λοιπόν δημιουργήθηκε και πρόβλημα στο θηροειδή. Είχε πρόβλημα στο θηροειδή με όζους και μου λέει, κύριε Φικιώρη, και τα κιλά έχασα και έφυγαν και οι θηροειδή με αυτά που μου είπες. Ένα μεγάλο ευχαριστώ. Και μου λέει, στη χολιδόχο κίστη έχω πολύποδες. Προσέξτε, οι πολύποδες είναι καρούμπαλα που δημιουργούνται από φλεγμονές. Καθώς λοιπόν το σηκώτη προσπαθεί να κάνει αποτοξίνωση, όλες τις βρωμιές τις ρίχνει στη χολιδόχο κίστη και στο έντερο. Έτσι. Οπότε λοιπόν, αγαπητέ Πέδαρε Δημητράκη, για κάποιο διάστημα 3 μηνών θα πάρεις το ΣΑΜ πρωί, μεσημέρι, βράδυ, για να ανοίξουν τα χοληφόρα και να φύγουν όλες οι βρωμιές από το σηκώτη σου. Καπάκι θα παίρνεις πρωί, μεσημέρι, βράδυ βιταμίνη B της Life Extension και σακόρ. Σου ανοίγω εγώ τα χοληφόρα για να φύγουν οι βρωμιές, σου διορθώνω την καλή λειτουργία του σηκωτιού με B και ω3, εντάξει, και σου δίνω για ένα μήνα το Stea Liver. Το Stea Liver ένα πρωί, ένα βράδυ, θα το πάρεις 1 μήνα για να αναζγονηθούν τα κύτταρα του σηκωτιού. Δεν θέλεις παραπάνω, με 1 μήνα γίνεται καινούριο. Αλλά η καλή λειτουργία του σηκωτιού θέλει 3B, 3ω3 και για 2-3 μήνες πες το ΣΑΜ. Οπότε λοιπόν, με λίγα λόγια, σου θεραπεύω το σηκώτη και κατ' επέκταση θα θεραπεύσω και τη χολιδόχο κίστη. Η χολιδόχο κίστη δεν είναι τίποτε άλλο από ένα σακουλάκι που κρέμεται από το σηκώτη. Εάν έχει βρωμιές στο σηκώτη, έχουμε πολύποδες. Όταν φύγουν λοιπόν οι βρωμιές, ελαχιστοποιείται η φλεγμονή και πιθανόν να εξαφανιστούν οι πολύποδες. Πιθανόν. Έτσι. Θα με πάρεις τηλέφωνο μετά από 3-4 μήνες. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ, Δημήτρη. Μου δώσες κέφι. Συγχαρητήρια. Σε σένα συγχαρητήρια. Δεν είναι συγχαρητήρια σε μένα. Εγώ τα λέω συνέχεια, αλλά όλοι οι άνθρωποι δεν ακούνε. Είναι δύσκολο να φύγουν από τις συνήθειές τους. Ο γιος μου, τον ξέρετε το γιο μου, άμα το δείτε είναι πέδαρος. Κούκλος, ωραίος, έναν άλλο, αλλά είναι μαλάκας. Ναι, βέβαια, μαλάκας είναι. Αφού καπνίζει, πήρε το ηλεκτρονικό. Παιδιά, το ηλεκτρονικό βοηθάει όταν θέλεις να κόψεις το τσιγάρο. Δεν είναι αντικατάσταση του τσιγάρου. Ο Θεός δεν έχει ούτε ηλεκτρονικά, ούτε τσιγάρα, ούτε τίποτε. Ή το κόβεις ή δεν το κόβεις. Και δείγμα ότι δεν μπορεί να το κόψει είναι με την παραμικρή στεναχώρια πλακώνει το τσιγάρο. Εκεί είναι. Εγώ δεν στεναχωριέμαι, ρε Νίκο. Νικολάκη μου, εγώ δεν στεναχωριέμαι. Και εγώ στεναχωριέμαι. Αλλά ούτε γλυκά ούτε τσιγάρα. Εχθές ήταν Τσικνοπέμπτη. Ο γιος μου λοιπόν και η νύφη, ο γιος μου είναι 35 και η νύφη μου και αυτή είναι λίγο μαλακισμένη, Σουηδέζα βέβαια, μαλακισμένη, και αυτή με το ηλεκτρονικό. Και όλοι είτε Έλληνες είτε Σουηδοί είναι θέμα συνήθειες. Η Σουηδέζα, εχθές λοιπόν Τσικνοπέμπτη έκανε με Σολομό, γιατί είναι φυτοφάγος. 25 γκομενάρα σας λέω η νύφη μου. Ο γιος μου δεν παθαίνει τίποτα 25 χρονών, 35 χρονών, αλλά εγώ 68 χρονών να πάω στο γιο μου και να φάω το βράδυ μπριζολάρες, λέγεται χοντρομαλακία. Έτσι. Άρα λοιπόν, γιατί έχουμε δικαιολογίες. Μια Τσικνοπέμπτη, σήμερα δεν είναι Τσικνοπαρασκευή, αύριο δεν είναι Τσικνοσάββατο, την Κυριακή το μεσημέρι δεν είναι Τσικνοκυριακή. Άρα λοιπόν ο Έλληνας όλο τρώει και πίνει. Και λέω λοιπόν, τι γίνεται, δεν σου λέω να κάνεις 3 σαρδέλες. Υπάρχουν διαιτολόγοι που σε βάζουν 3 σαρδέλες, να τα μετράς και τέτοια. Η Σοφία, την ξέρετε η Σοφία. Η Σοφία λοιπόν είναι σαν και εμένα. Σου δίνει της διπλής δράσεως αυτό και σε μαθαίνει τους συνδυασμούς.
τους συνδυασμούς. Εγώ σήμερα το πρωί ξέσκισα τα ντοματίνια, ξέσκισα τα αμύγδαλα και ξέσκισα και τις ελιές. Καθώς παίρνω της διπλής δράσεως, αυτά σιγά σιγά απορροφώνται και δεν πεινάω. Και θα πάω τώρα στο ντιβάνι και θα πάω να κάνω έλξεις. Να μου ανοίγουν τα μεσοσπονδύλια διαστήματα, ανεβαίνω σε ένα μηχάνημα που είναι σαν ασανσέρ. Ανεβαίνω πάνω και μετά κρεμιέμαι και ανοίγουνε τα μεσοσπονδύλια διαστήματα. Το Σάββατο έρχεται στο Λαύριο ο Μανώλης και με βάζει πάνω στην μπάλα και μου ανοίγει τα μεσοσπονδύλια διαστήματα και μου φεύγουν οι πόνοι. Παίρνω και την πεμφοθιαμίνη, παίρνω και την B και το MSM και νιώθω καλά. Δεν είναι να κάνω ενέσεις κορτιζόνη. Εγώ φταίω. Καλά να πάθετε. Λοιπόν, πάει και αυτό. 60 χρονών έχει κίστη στα νεφρά. Δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτε. Τώρα, για κάποιο λόγο γίνονται κίστης παντού. Στα νεφρά, στο σηκώτη, παντού. Έχω κι εγώ μία κίστη γύρω από τα νεφρά. Δεν μπορεί να κάνεις τίποτε. Απολύτως τίποτε δεν μπορεί να κάνεις. Άστινε, έτσι. Άστινε. Απλώς να την παρακολουθείς με υπερήχους, μήπως μεγαλώσει. Έτσι. 47 χρονών. Έχει παλιδρόμηση. Γιατί παλιδρομούν οι τροφές? Γιατί? Διότι είναι ακατάλληλες. Το πρώτο πράγμα που δημιουργεί παλινδρόμηση είναι τα καμένα λίπη. Όταν τρώτε καμένα λίπη, βλέπω λοιπόν όλους τους μαγείρους να τσιγαρίζουνε τα φαγητά. Όταν τσιγαρίζεις τα φαγητά, θα κάνεις παλινδρόμηση. Άμα τρως γύρω, φοβερή παλινδρόμηση. Άμα τρως τώρα και πίτσες από το δρόμο που είναι παλιολίπη, νομίζετε ότι στις πίτσες βάζουνε βούτυρο υπήρου? Τρας, παλιολίπη, εκείνη τι είναι καλά. Για φάτε πίτσα το πρωί. Έχετε δει πίτσα το πρωί? Όλα αυτά κάνουν παλινδρόμηση, συν τα γλυκά. Όλα τα σαχαροπλαστεία φτιάχνουν με σκόνη γάλα και σκόνη αυγά και έχουν παλιοβούτυρα. Πώς έχει τώρα? Πάφτινα είναι τα γλυκά. Θα σου έχει αυτό σε αυγά ημερήσια. Μην τρελαθείς. Αγαπητή κυρία, κόψε τη σαβουροφαγία και θα πάρεις το, πες το, θα πάρεις το καρνοσούθ. Το καρνοσούθ λοιπόν σώζει την παλινδρόμηση υπό την προϋπόθεση ότι δεν τρως άσχημα. Έτσι το καταλαβαίνουμε αυτό. Το καταλαβαίνουμε. Καρνοσούθ, εδώ. Καρνοσούθ. Το καρνοσούθ λοιπόν θεραπεύει την παλινδρόμηση. Καρνοσούθ. Ένα πρωί, ένα βράδυ. Εντάξει, τζουτζούκα. Πάει και αυτό. Περιοδοντίτιδα. Άκουσε. Θα ξεσκίσεις τη βιταμίνη C. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Βιταμίνη C. Πρωί, βιταμίνη C. Και θα πάρεις τηλέφωνο το στούμπο να του πεις ότι έχεις περιοδοντίτιδα, να πάει να σου κάνει ενέσεις όζοντος και θα του ζητήσεις κάτι. Θα πάρεις τηλέφωνο το στούμπο. Ξέσκισε τη βιταμίνη C και πάρε τηλέφωνο το στούμπο. Φουσκώματα. 62 χρονών. Τα φουσκώματα λοιπόν έχουν άμεση σχέση με αυτά που τρώμε και αν μπορούμε να τα διασπάσουμε. Το πρώτο πράγμα που κάνει φουσκώματα είναι το γάλα και το άσπρο ψωμί. Σε ξεσκίζει. Κόψε λοιπόν το γάλα και το άσπρο ψωμί. Αλλά τι γίνεται όμως? Σου λείπουνε πεπτικά ένζημα. Για τα φουσκώματα, τιαλάκ πριν από το φαγητό, παίρνε 2 πριν από το φαγητό. 2 το πρωί, 2 το μεσημέρι, 2 το φαγητό. Το βράδυ και μετά το φαγητό παίρνεις πεπτικά ένζημα της Life Extension.
1 το πρωί που είναι λίγο το φαγητό, 2 το μεσημέρι που είναι πολύ το φαγητό και 1 το βράδυ. Και το βράδυ θα παίρνεις ένα εντεροάκτιν για να αυξάνεις τα ωφέλιμα μικρόβια που θα σου διευκολύνουν το χέσιμο. Εγώ λοιπόν σου δίνω πεπτικά ένζημα να διασπώνται οι τροφές, σου δίνω και ωφέλιμα μικρόβια και σου διευκολύνω όλη την πεπτική διαδικασία. Όλοι. Ούτε φουσκώματα ούτε τίποτε. Και πίνε και νεράκι. Και με εγγύηση ο διδάκτορ. Παιδιά, είμαι δικτάκτορ, είμαι διδάκτορ. 3 χρόνια πήγαινα στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο για να μάθω για την εντερική χλωρίδα. Είμαι ο μοναδικός γιατρός που ανανεώνω το όργανο εντερική χλωρίδα. Μόνο παιδιά, το πουλί δεν μπορώ να διορθώσω. Όλα τα όργανα αναζωογονούνται με βιταμίνες. Όχι βρε μαλάκα, μην τα κόψεις τα χαπάκια, μην τα κόψεις. Άμα κόψεις τα χαπάκια θα πεθάνεις. Η υγεία έρχεται σιγά σιγά. Όταν αποφασίσεις να αποκτήσεις υγεία, πρέπει να παίρνεις τις 5 βασικές βιταμίνες, οπωσδήποτε να τρως σωστά και να γυμνάζεσαι. Άμα δεν τα κάνεις αυτά, θέλεις οπωσδήποτε φάρμακα. Έτσι, προσέξτε. Άπειρος κόσμος υποφέρει από πίεση. Θα κόψουμε τα φάρμακα της πιέσεως, μην τρελαθούμε. Για να φτιαχτεί η πίεση θέλει σιγά σιγά. Το πρώτο πράγμα θέλει βιταμίνη C της Dr. Formulas. Όποιος δεν παίρνει βιταμίνη C της Dr. Formulas δεν έχει μαλακά αγκία. Δεν δράρε το Viagra σε σκληρά αγκία. Πώς θα σηκώσει το σκληρό. Το Viagra είναι διαστολέας. Πώς θα κάνει διαστολέα στο πουλί σου όταν είναι ντίγκα στο ασβέστιο. Ρωτάω, απλώς θέλεις να πηδήξεις βεβαίως. Βρε το πουλί μου έχει αρρωστήσει, κινδυνεύει να ψοφήσει. Ναπολέοντα, κοίταξε το πουλί σου και τα μάτια σου. Εμάς πάει το πουλί. Λοιπόν, 3 βιταμίνες C. Για να ελαττώσεις όμως το ασβέστιο, K2. Πάει αυτό. Για να ελαττώσεις όμως το άγχος, ξέσκισε το μαγνήσιο. Και έτσι σιγά και περπάτημα. Και έτσι σιγά φτιάχνει πίεση. Και από εκεί και πέρα ελαχιστοποιείς τα φάρμακα. Τι πιο απλά μπορεί να σου πω. Εντάξει. Έχω πολλά με πίεση. Το λέω σε σένα κυρία των 57 χρονών, το λέω και στην άλλη την 80, σε όλους για την πίεση. Με ρωτάνε. Προβλήματα στα γόνατα. Κάθε μέρα φωνάζω για το αρθριντόλ. Αλλά μην το σταματάτε. Δεν μπορείς κυρία των 64 χρονών να σταματήσεις το αρθριντόλ. Εφόρου ζωής. Στην αρχή για 1 χρόνο παίρνεις 2 πρωί 2 βράδυ. Βρομεάκτ που σταματάει τη φλεγμονή 2 πρωί 2 βράδυ. Τον πρώτο χρόνο. Γίνεται μια μικρή φλιδίτσα. Για να διατηρηθεί όμως, τότε πηγαίνεις 1 πρωί 1 βράδυ. 1 πρωί 1 βράδυ και παίρνεις και 1 βρομεάκτ κάθε βράδυ. Αλλά ποτέ δεν ξεχνάτε τη βιταμίνη C. Η βιταμίνη C μπαίνει σε όλους τους ιστούς. Να το ξαναπώ. Η βιταμίνη C μπαίνει σε όλους τους ιστούς. Η βιταμίνη C φτιάχνει κολαγόνο. Το κολαγόνο των ιστών είναι και του δέρματος και των οστών και των χόνδρων. Η βιταμίνη C πλάθει το κολαγόνο. 500 τόνους κολαγόνο να πιείτε, άμα δεν πάρετε βιταμίνη C, δεν έχετε γερό συνδετικό ιστό. Πόσο πιο απλά να σας μιλήσω. Εντάξει. Με ρωτάνε, τα παιδιά που διαβάζουνε, τι να κάνουνε. Το βράδυ στο παιδί δώσ' τους 1 μαγνήσιο. Ένα. Άμα τώρα είναι 18 χρονών, δώσ' τους 2. Άμα είναι, 10 χρονών, δώσ' τους 1. Δεν παθαίνουν τίποτε και 2 να τους δώσουν. Δώσ' τους 2. 2 δώσ' τους. Δώσ' τους 2 μαγνήσιο να κοιμηθούν καλά. Ξυπνάνε το πρωί και θα φάνε ψωμί, βούτυρο υπήρου, μέλι και καπάκι, μια βιταμίνη B και ένα ηχθιέλαιο. Και θα σου πω εγώ, τούρμπο θα γίνουνε. Μαγνήσιο το βράδυ, 1 B μετά το φαγητό, 1 ηχθιέλαιο, τούρμπο. Όσα παιδιά τώρα γυμνάζονται και παθαίνουν κόπωση,
Την ώρα που γυμνάζονται οι γυμναστικοί, δημιουργείται γαλακτικό οξύ. Εκεί θέλει χαλάρωση. Θα πάρει 2 μαγνήσια και 2 MSM. 2 μαγνήσια και 2 MSM και θα μπει και σε μια μπανιέρα για να γίνει αγκιοδιαστολή, να απορροφήσει ο οργανισμός το γαλακτικό οξύ. Ελικοβακτηρίδιο, 62 χρονών. Θα πάρεις πρώτα αντιβίωση που θα σου δώσει ο γαστροεντερολόγος και μετά θα πάρεις το καρνοσούθ. Το καρνοσούθ. Και θα σταματήσεις τα αγγλικά. Καρνοσούθ, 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 καρνοσούθ. Έτσι, μωρό μου, κουκλάρα μου. Πάει και αυτό. Ο Σταμάτης 52 χρονών πίεση. Σου είπα. 3 μαγνήσια, K2 και περπάτημα και νο αλάτι. Εκφυλιστική αρθρίτιδα και στη μέση τι να κάνει η Έλενα 70 χρονών. Μωρό μου. Πρόσεξε. Για τις αρθρίτιδες είναι το αρθριντόλ. Είτε είναι στη μέση, είτε είναι στα γόνατα, είναι στα ισχύα. Αρθριντόλ. 2 πρωί, 2 βράδυ. Καπάκι παίρνεις MSM. 2 πρωί, 2 βράδυ. Εντάξει. Και από εκεί και πέρα, αν συνυπάρχει και πίεση των νεύρων, μπενφοθιαμίνη, 2 πρωί, 2 βράδυ και πήγαινε σε ένα γυμναστήριο να κάνεις ασκήσεις πάνω στην μπάλα. Εγώ πηγαίνω στο ξενοδοχείο Ντιβάνι και ανεβαίνω πάνω σε ένα ασανσέρ και κρεμιέμαι και μου ανοίγουν οι σπόνδυλοι. Το δε Σάββατο φωνάζω το Μανώλη τον Τραμπαρίφα και μου κάνει τραμπαρίφα και μου ανοίγει τους σπονδύλους πάνω στην μπάλα. Τι άλλο να σας πω. Ένα κοριτσάκι 15 χρονών έχει ακμή. Θα πάρεις το εντεροάκτιν. Ένα εντεροάκτιν κάθε βράδυ και θα πάρεις τηλέφωνο το Στούμπο. Ο Στούμπος κάνει θεραπεία ακμής. Στούμπος λέγεται ο γιατρός. Στο Στούμπο θα δείτε απ' έξω χοντρές. Μην εκπλαγείτε. Στο Στούμπο μπαίνουν χοντρές και βγαίνουν λεπτές. Αλλά για να θεραπεύσετε την παχυσαρκία, άμα δεν πάρετε για 1 χρόνο το Dab Slim, θα ξαναεπανέλθει η τράπεζα. Τι είναι ρε η κολάρα? Τι είναι η κολάρα? Έτσι για να το καταλάβετε. Τράπεζα. Η τράπεζα λοιπόν θέλει ανακεφαλοποίηση. Άρα λοιπόν, αν δεν πάρετε το Dab Slim, θα ξανακάνει ανακεφαλοποίηση ο οργανισμός σας και θα ξαναγίνει η τράπεζα, η κολάρα, η οποία είναι πολύ έντομα. Χωρίς τις τράπεζες δεν υπάρχει το οικονομικό σύστημα. Να το ξαναπώ. Χωρίς τις τράπεζες καταραίει το κράτος. Χωρίς την κολάρα πεθαίνει ο άνθρωπος. Πεθαίνει. Χάρη στην κολάρα και στην κοιλάρα έζησε η ανθρωπότητα. Να το ξαναπώ. Χάρη στις τράπεζες ζει το κράτος. Χάρη στις τράπεζες λίπους που είναι οι κολάρες και οι κοιλάρες ζει ο άνθρωπος. Το πιάσατε? Αλλά για να μπορέσουν όμως οι κολάρες να μην ξαναγίνουν μεγάλες, πρέπει επί 1 χρόνο να παίρνετε της διπλής δράσεως φόρμουλα για να μπορέσει το λιποκύτταρο να μικρύνει. Πρέπει η τράπεζα να γίνει μικρή, Αν γίνει μεγάλη τράπεζα θέλει πολλά λεφτά, θέλει πολύ λίπος. Πόσο πιο απλά. Υπάρχει ρε καλύτερος γιατρός, υπάρχει γιατρός που να σας μιλάει τόσο ευγενικά, με τίποτε, εκλαϊκευμένα, αυτός είναι γιατρός. Πάει και αυτό, άγχος. Και ποιος δεν έχει άγχος ρε πενιντάρι? Το άγχος θέλει πρώτα ένα καλό πήδημα, το πρώτο. Δεν μπορεί να πηδήξεις. 2 μαγνήσια στις 8, ακριβώς 8 και θα πάρεις και 2 σεντάρ το βράδυ. Τώρα, εάν έχεις κάνει και το πηδηματάκι σου, πάρεις και το μαγνήσιο, πάρεις και το σεντάρ, κοιμάσαι βαθιά. Πώς καταλαβαίνεις ότι κοιμάσαι βαθιά? Ξυπνάς το πρωί και βλέπεις σάλια. Και μετά λοιπόν σκέπτεσαι τα όνειρα που είδες. Το βράδυ εγώ, μόνο το βράδυ πηδάω. Ναι, κάνω όνειρα, ναι. Στα όνειρα, λοιπόν, περίμενε. Λοιπόν, αγκαιοκινητική ρινίτιδα στον πάνω 72 χρονών. Πρόσεξε. Θα ξεσκίσεις τη βιταμίνη C, αλλά της Life Extension, που έχει και κορσετίνη.
πρωί, μεσημέρι, βράδυ και θα πάρεις το Migra Easy. Migra Easy. Και θα ξεμπλοκάρεις όλα αυτά. Migra Easy. Με υπογραφή και σφραγίδα. Έτσι, τώρα. Έχω έναν τύπο που και αυτός λοιπόν έχει προβλήματα στη μύτη, αλλά είναι και στραβιά η μύτη του. Άκουσε. Για τη μύτη, πηγαίνω σε μια κοπελιά 27 χρονών, η οποία έχει βουλωμένη μύτη, αλλά και στραβό διάφραγμα. Για τη βουλωμένη μύτη θα πάρεις 3 βιταμίνες C, της Life Extension, 3. Μην τα κάνεις τα 3-2, 3 και θα πάρεις και Migra Easy και θα ξεβουλώσουν εκεί. Όσο για το στραβό διάφραγμα θα πας στον Παυλιδέλη. Ο καλύτερος πλαστικός της μύτης. Παυλιδέλης. Τώρα λοιπόν το καλοκαίρι που έχετε πρόβλημα στα αγγεία σας, θα πάτε στον Ηλία. Επίθετο Ηλίας. Είναι ο καλύτερος πάνω στα αγγεία με λέιζερ. Ηλίας. Είναι καραβανάς, το κράτος τον έστειλε στην Αμερική. Όλοι οι καραβανάδες πηγαίνουν στην Αμερική. Δεν μπορούν να πάνε οι απλοί γιατροί στην Αμερική με τίποτε. Πρέπει να περάσουν όλα τα μαθήματα, είναι δύσκολο. Μόνο οι καραβανάδες πάνε στην Αμερική. Και μόλις λοιπόν τους στείλουν στην Αμερική, μετά παρατάνε το στρατό και τα κονομάνε έτσι. 7 χρονών σπαστική κολίτιδα. Το κοριτσάκι 7 χρονών. Μωρό μου, θα πάρεις πρωί, μεσημέρι, βράδυ μαγνήσιο. Πρωί, μεσημέρι, μην το φοβάσαι. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ μαγνήσιο. Και να μην τρώει το παιδάκι γάλα και άσπρο ψωμί. Το γάλα και το άσπρο ψωμί κάνει σπαστικότητα. Η γμωρίτιδα 30 χρονών. Ξέσκησε. Βιταμίνη C με κορσετίνη της Life Extension 3 και Migra Easy. Έρχομαι στη χολυστερίνη. Γίνεται χαμός με τη χολυστερίνη, γίνεται χαμός. Όταν λέμε χαμός. Οι γιατροί δίνουν αβέρτα κουβέρτα λιμπιντόρ. Πάρε για 1 μήνα λιποπροτέκ, 1 την ημέρα, για 1 μήνα λιποπροτέκ, καπάκι όμως, 3 βιταμίνες B και 3 εσακόρ και θα γίνει καινούριο. Προσέξτε, δεν είναι να ρίξουμε τον αριθμό χολυστερίνη, είναι να θεραπεύσουμε το σηκώτη. Και το σηκώτη θεραπεύεται με την B, το εσακόρ και το λιποπροτέκ ρίχνει τον αριθμό. Πάει και αυτό. Και κόψε τα γλυκά, κυρία. Στένωση στον αυχένα στην Άννα, 40 χρονών. Γράψε. Μπενφοθιαμίνη 2 πρωί 2 βράδυ, βιταμίνες B 2 πρωί 2 βράδυ μετά φαγητό, MSM 2 πρωί 2 μεσημέρι και τέρμα. Και να πας στο Βαλάντι να σου ξεμπλοκάρει τον αυχένα. Βαλάντης. Λοιπόν, 31 χρονών, έχει αυξημένη πίεση και μεγάλο σπλήνα. Φίλε, 2 λεπτά. Δεν ξέρω τώρα γιατί σου πρίζε, γιατί έχει μεγάλο σπλήνα. Δεν ξέρω. Αυτά με τους άλλους γιατρούς. Εγώ την πίεσή σου θα στηρίξω. Θα πάρεις 3 μαγνήσια, ένα πρωί, 1 μεσημέρι, 2 βράδυ. Θα πιάσεις 3 βιταμίνες C. Το βράδυ θα παίρνεις 1 K2. Τα ξερά σου δεν θα ξαναπλώσουν αλάτι και θα περπατάς 1 ώρα. Εγώ περπατάω 20 λεπτά, εσύ 1 ώρα που είσαι 31 χρονών και θα πας καλά. Από εκεί και πέρα για το σπλήνα, άλλοι γιατροί. Ζιόγκρεν, 60 χρονών, δεν μπορώ να κάνω τίποτε. Προδιαβήτη, το θεραπεύω, 65 χρόνων. Ο προδιαβήτης θα γίνει διαβήτης. Για να μην έχεις προδιαβήτη, τζουτζούκα μου, θα πάρεις το διπλής δράσεως αδυνάτισμα. Άμα δεν χάσεις 10 κιλά, κυρία μου, ο προδιαβήτης θα γίνει διαβήτης. Να το ξαναπώ, ο προδιαβήτης θα γίνει διαβήτης. Θα χάσεις 10 κιλά, εδώ μέσα έχει το Gymnema Sylvestre που βοηθάει πάρα πολύ το ζάχαρο. Διάβασε, Gymnema Sylvestre. Έχει και χρώμιο και γλιτώνει στον προδιαβήτη. Τώρα, ο προδιαβήτης έχει σχέση και με τη χολυστερίνη. Έτσι, αγαπητή κοπέλα, θα πάρεις οπωσδήποτε το διπλή